Μαμά, να τα πάρουμε αυτά. Αφού δεν θα τα φας και πάλι θα τα πετάξουμε. Όχι, αυτά θα τα φάω. Είναι δημητριακά και έχουμε πετάξει ήδη πάρα πολλά κουτιά γιατί δεν τα τρως. Όχι, αυτά τα τρώω. Έλα, σε πλυζάρω. Θα τα φας όμως. Ναι. Συμφωνούμε ότι θα τα φας, αλλιώς αυτή τη φορά θα τα φας καπέλο. Ναι, σου λέω. Έλα, τα δημητριακά σου είναι έτοιμα. Έλα, αγάπη μου, να φας τα δημητριακά που λύσαξες να πάρουμε. Ιου, δεν μ' αρέσουν. Τι? Λέω δεν μ' αρέσουν. Άλλη μία θα ρωτήσω. Τι είπες? Σου λέω δεν μ' αρέσουν, δεν θα τα φάω. Α, όχι, θα τα φας. Μα πια.